Μα ξάφνου, αστράφτη μέσα μου. Όλα τούτα είναι ένα παιχνίδι σκληρό και μάταιο, δίχως αρχή, δίχως τέλος, δίχως νόημα. Μα ξαναζεύομαι στον τροχό της ανάγκης και όλο το σύμπαν ξαναρχινάει γύρα την περιστροφή του. Πειθαρχία, να η ανώτατη αρετή. Με σαφήνεια και με σκληρότητα να καθορίζεις την παντοδυναμία του νου μέσα στα φαινόμενα και την ανικανότητα του νου πέρα από τα φαινόμενα πριν να κινήσεις για τη λύτρωση, αλλιώς δεν μπορείς να λυτρωθείς. Δεν δέχομαι τα σύνορα, δεν με χωρούν τα φαινόμενα, πνίγομαι. Την αγωνία τούτη βαθιά αιματηρά να τη ζήσεις είναι το δεύτερο χρέος. Ο νους βολεύεται, έχει υπομονή, του αρέσει να παίζει, μα η καρδιά αγριεύει, δεν καταδέχεται να παίξει, πλαντάει και ορμάει να ξεσκίσει το δίχτυ της ανάγκης. Να υποτάξω τη γη στο νερό, τον αγέρα, τι αξία έχει. Ένα μονάχα λαχταράω, να δω τι κρύβεται πίσω από τα φαινόμενα, τι είναι το μυστήριο που με γεννάει και με σκοτώνει, κι αν πίσω από την ορατή ακατάπαυτη ροή του κόσμου κρύβεται μια αόρατη ασάνευτη παρουσία. Αν ο νους δεν μπορεί, δεν είναι έργο του να επιχειρήσει την ηρωική απελπισμένη έξοδο, ας ήταν να μπορούσε η καρδιά μου. Πώς να πολιορκήσω με λόγια το φοβερό του το όραμα. Σκύβω στο χάος και αφουγκράζομαι. Πίσω από τη ροή του κορμιού και του μυαλού μου, πίσω από τη ροή των ζώων και των φυτών, βλέπω τρέμοντας τον αόρατο που πατάει όλα τα ορατά και ανεβαίνει και κάτω από τη βαριά ματωμένη του πατούσα, ακούω όλα τα ζωντανά να συντρίβονται. Αγέλαστο είναι το πρόσωπό του, βουβό, σκοτεινό, πέρα από τη χαρά και από τη θλίψη, πέρα από την ελπίδα. Τρέμω, είσαι εσύ ο Θεός μου, το σώμα σου είναι γεμάτο μνήμη. Πιάνεσαι από τα δέντρα, από τα ζώα, από τα φυτά, πατάς τον άνθρωπο, ανηφορίζεις το μαύρο γκρεμό του θανάτου και τρέμεις, πού πας. Πληθαίνει ο πόνος, πληθαίνει το φως και το σκοτάδι, κλαις, πιάνεσαι απάνω μου, σε κρατώ στο στήθος μου, σε φοβάμαι και σε σπλαχνίζομαι, σαν να θάψαμε κάποιον που τον θαρούσαμε νεκρό και τώρα τον ακούμε μέσα στη νύχτα να φωνάζει «Βοήθεια!». Με τα γόνατα κλειδωμένα στο πηγούνι, με τα χέρια γυρισμένα προς το φως, με τις πατούσες των ποδιών στη ράχη, ένα κουβάρι στριμώχνεται ο Θεός στο κάθε μόριο σάρκας. Ο Θεός μάχεται στο κάθε πράγμα με τα χέρια γυρισμένα προς το φως. Ποιο φως, έξω και πάνω από κάθε πράγμα. Δεν είναι μονάχα ο πόνος η ουσία του Θεού μας, μήτε η ελπίδα στην ελούμενη ζωή, μήτε η χαρά και η νίκη. Η ουσία του Θεού μας είναι ο αγώνας. Και ποιος είναι ο σκοπός του αγώνα τούτου? Έτσι ρωτάει ο κακομοίρης νους του ανθρώπου, ξεχνώντας πως η μεγάλη πνοή δεν δουλεύει μέσα σε ανθρώπινο καιρό, τόπο και αιτιότητα. Η μεγάλη πνοή είναι ανώτερη από τα ανθρώπινα τούτα ερωτήματα. Η αρχαίγονη πνοή διακλαδίζεται, ξεχύνεται, μάχεται, πετυχαίνει, αποτυχαίνει, ασκείται. Είναι το ρόδο των ανέμων. Πια σιγή, όρθιος, άφοβος, πονώντας και παίζοντας, ανεβαίνοντας ακατάπαυτα, γνωρίζοντας πως το ύψος δεν έχει τελειωμό, τραγούδα κρεμάμενος στην άβυσσο το μαγικό τούτο περήφανο ψόκι. Πιστεύω σε έναν Θεό ακρίτα διγενή, στρατευμένο, πάσχοντα, μεγαλοδύναμο, όχι παντοδύναμο, πολεμιστή, στα ακρότατα σύνορα στρατηγό, αυτοκράτορα σε όλες τις φωτεινές δυνάμεις, τις ορατές και τις αόρατες. Πιστεύω στα αναρρύθμιτα, εφήμερα προσωπία που πήρε ο Θεός τους αιώνες και ξεκρίνω πίσω από την άπαυτη ροή του την ακατάλητη ενότητα. Πιστεύω στον άγρυπνο αγώνα του που δαμάζει και καρπίζει την ύλη. Πιστεύω στην καρδιά του ανθρώπου, το χωματένιο αλώνι, όπου μέρα και νύχτα παλεύει ο ακρίτας με το θάνατο.
Βοήθεια κράζεις, Κύριε, και ακούμε μέσα μου οι πρόγονοι και οι απόγονοι και οι ράτσες, όλες και όλοι οι γη, ακούμε με τρόμο, με χαρά την κραυγή σου. Μακάρι όσοι ακούν και χύνονται να σε λυτρώσουν, Κύριε, και λένε εγώ και εσύ μονάχα υπάρχουμε. Μακάρι όσοι σε λύτρωσαν σμίγουν μαζί σου και λένε εγώ και εσύ είμαστε ένα. Και τρισμακάρι όσοι κρατούν και δεν λυγούν πάνω στους ώμους τους το μέγα εξαίσιο αποτρόπαιο μυστικό και το ένα τούτο. Δεν υπάρχει.